Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ, στην πρακτική σκέψη, έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Γιατί η Τουρκία θέλει τα ελληνικά νησιά? Από την τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974 μέχρι και σήμερα, η Τουρκία έχει ξεκινήσει ένα σχέδιο αμφισβήτησης, ιμπεριαλιστικής διεκδίκησης μέχρι και παραβίασης των ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων στην θάλασσα του Αιγαίου και της ελληνικής εθνικής κυριαρχίας επί των νήσων αυτού. Πώς η Τουρκία προσπαθεί να πάρει τα ελληνικά νησιά? Γιατί θέλει μεταμανίας να αλλάξει την συνθήκη της Λοζάνης και εν τέλει με ποιον τρόπο εδώ και δεκαετίες υπονομεύει την ελληνική παρουσία στο Αιγαίο και για ποιον τελικό σκοπό? Η ιστορία θα μας βοηθήσει να ενώσουμε τα κομμάτια του πάζλ για άλλη μια φορά, οπότε ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Για να καταλάβουμε την ιστορική σημασία μιας περιοχής, οφείλουμε να αρχίσουμε πρώτα να εξετάζουμε την γεωγραφία της. Το Αιγαιακό σύστημα βρίσκεται σε ένα σταυροδρόμι μεταξύ Ασίας και Ευρώπης, ενώ τα νησιά του αποτελούν την γέφυρα μεταξύ της Δυτικής Μικράς Ασίας και της Ευρώπης, της σύνδεσης του Εύξηνου Πόντου με την Μεσόγειο, μέχρι και της σύνδεσης της Κύπρου με την κυρίως Ευρώπη. Από τα αρχαία χρόνια, οι Έλληνες με τους απικισμούς τους αντιλαμβανόντουσαν πως όποιος ελέγχει και τις δύο πλευρές του Αιγαίου ελέγχει την ευρύτερη περιοχή, οπότε εκεί έφτιαξαν τις απικίες τους. Μέσω του ελέγχου λοιπόν των κέριων σημείων επί του χάρτη μας, ένας γεωπολιτικός παίκτης μπορεί να ελέγξει ευρύτερες περιοχές γύρω από τα σημεία αυτά, πολιτικά, οικονομικά, διοικητικά ή στρατιωτικά. Δεν είναι τυχαίο εξάλλου πως όλες οι μεγάλες αυτοκρατορίες που γνώρισε η Μεσόγειος, για παράδειγμα η άτυπη αυτοκρατορία του αρχαίου ελληνικού κόσμου, η ελληνική αυτοκρατορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ή η Βυζαντινή Αυτοκρατορία επίσης ήλεγχαν και τις δύο πλευρές του Αιγαίου. Έτσι, η ιστορία μας φέρνει στην τελευταία αυτοκρατορία που γνώρισε η περιοχή αυτή, την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Με αυτόν τον τρόπο αντιλαμβανόμαστε πώς και γιατί η σημερινή Τουρκία ως ιδεολογικός απόγονος των Οθωμανών ζει μέχρι και σήμερα με το φάντασμα της αυτοκρατορίας της, η οποία έπαψε να υπάρχει επίσημα το 1923. Πώς έγινε αυτό? Θυμάστε τα κέρια σημεία που είπαμε πριν? Με την συνθήκη των Σευρών, η Ελλάδα κατάφερε μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο να καταλάβει το σύνολο των σημείων αυτών, προσπαθώντας να δημιουργήσει κάτι που μοιάζει με μια μίνι Βυζαντινή Αυτοκρατορία πάλι. Πριν προχωρήσουμε, ένα μήνυμα από τον χορηγό μας. Την ιστορία και τις παραδόσεις είναι σημαντικό να τις ξέρουμε, αλλά εξίσου σημαντικό είναι να τις κρατάμε και ζωντανές, όχι στην θεωρία, αλλά έμπρακτα μέσω της συμμετοχής μας σε συλλόγους και δρόμενα. Ευχαριστούμε θερμά για την χορηγία αυτού του βίντεο, τον Σύνδεσμο Ποντιακών Σωματείων και την Περιφερειακή Επιτροπή Νεολαίας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Στις 25 Νοεμβρίου, στο κλειστό πανεπιστημιακό γήπεδο της Κομοτηνής, διοργανώνεται το 17ο Πανελλαδικό Φεστιβάλ Ποντιακών Χορών. Περαιτέρω πληροφορίες στην περιγραφή του βίντεο και στα social media της νεολαίας σε Facebook και Instagram. Γίνε και εσύ μέρος της ιστορίας, κρατώντας την ζωντανή, διασκεδάζοντας. Πίσω στο βίντεό μας. Το πρόβλημα για την Ελλάδα όμως είναι πως η υποχώρησή της από την Μικρά Ασία και η υπογραφή της συνθήκης της Λοζάνης το 1923 την οδήγησε να χάσει αρκετά από τα κέρια σημεία ελέγχου του Αιγαιακού συστήματος ξανά. Αλλά και η Τουρκία, που τα πήρε πίσω βέβαια, έπαθε και αυτή ζημιά, αφού αντίστοιχα κάποια σημεία ελέγχου έμειναν εντός της Ελλάδος. Έτσι, το Αιγαιακό σύστημα κόπηκε στην μέση ξαφνικά διοικητικά μετά από αιώνες, και αν κάποια από τις δύο δυνάμεις ήθελε να αποτελεί περιφερειακή δύναμη στην Ανατολική Μεσόγειο, όφιλε να έχει και τις δύο πλευρές του Αιγαίου υπό τον έλεγχό της. Για τις επόμενες δεκαετίες βέβαια και οι δύο χώρες αποφάσισαν να θάψουν το τσεκούρι του πολέμου και να αναγνωρίσουν τα μεταξύ τους σύνορα. Αυτές οι ελπίδες όμως για ελληνοτουρκική φιλία δεν κράτησαν ιδιαίτερα πολύ. Η Τουρκία ναι μεν αναγνώριζε τα ελληνοτουρκικά σύνορα σύμφωνα με την συνθήκη της Λοζάνης, αλλά δεν σημαίνει πως θα τα ανεχόταν.
Έτσι, πριν ακόμα το μελάνι της Λοζάνης στεγνώσει, η Τουρκία προσπαθούσε με μικρά αλλά σταθερά βήματα να αναθεωρήσει, να μειώσει την αξία της και εν τέλει ίσως και αν μπορέσει να διαγράψει την συνθήκη. Αυτή είναι εξάλλου η κληρονομιά της Οθωμανικής διπλωματίας προς τους Τούρκους, πως δηλαδή η κάθε συμφωνία δεν είναι τετελεσμένο γεγονός, αλλά απλά μια παύση μέχρι οι Τούρκοι να μαζέψουν δυνάμεις και να απαιτήσουν αναθεώρηση της συνθήκης με δικούς τους όρους. Η σημασία της συνθήκης της Λοζάνης του 1923 έγκυται όχι μόνο στην ανταλλαγή πληθυσμών, για την οποία ίσως είναι γνωστή στον περισσότερο κόσμο, αλλά ιδιαίτερα για τον καθορισμό των συνόρων στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου μεταξύ της Τουρκίας και των γειτόνων της. Για να καταλάβουμε λοιπόν τι παραβιάσεις έχει κάνει η Τουρκία στην συνθήκη και τι επιθυμεί να αλλάξει, πρέπει να αντιληφθούμε με ποιες συνθήκες διαμορφώθηκαν τα σημερινά ελληνοτουρκικά σύνορα για αρχή. Κοινώς, μερικά πράγματα που ορίζει η συνθήκη για τα ελληνοτουρκικά σύνορα είναι πως όλα τα νησιά του Αιγαίου πλην Δωδεκανήσου και Καστελορίζου το 1923 κατοχυρώνονται στην Ελλάδα. Τα νησιά Ήμβρος και Τένεδος παραμένουν υπό τουρκική κυριαρχία, αλλά παραχωρούνται διευρυμένα δικαιώματα τοπικής αυτονομίας στους Έλληνες χριστιανούς επί αυτών. Η Τουρκία απαρνιέται ό,τι διεκδικήσεις έχει επί της νήσου Κύπρου. Η Τουρκία επίσης δεν έχει καμία εδαφική διεκδίκηση επί των εδαφών της Συρίας ή του Ιράκ και εν τέλει ελληνοτουρκικό σύνορο στην Θράκη ορίζεται ο ποταμός Εύρος. Επίσης, μαζί με όλα αυτά, το 1947 μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Ελλάδα με την συνθήκη των Παρισίων παίρνει από την Ιταλία τα Δωδεκάνησα και το Καστελόριζο, με την ελληνοτουρκική μεθόριο στην θάλασσα να διευρύνεται ακόμα πιο νότια. Και έτσι λοιπόν από το 1947 και μετά έχουμε την Ελλάδα που σήμερα ξέρουμε. Τι θέλει λοιπόν να αλλάξει η Τουρκία εδώ και 100 χρόνια? Η Τουρκία εδώ και 100 χρόνια προχωράει σε υπονόμευση της συνθήκης, καταπατώντας σημαντικότατα άρθρα της και καθιστώντας τον εαυτό της μια αναθεωρητική δύναμη. Μερικά παραδείγματα για το τι πράττει η Τουρκία είναι πως το 1939 η Τουρκία διεκδίκησε και πήρε το Σαντζάκι της Αλεξανδρέτας από την γαλλοκρατούμενη τότε Συρία, με αποτέλεσμα να καταπατηθούν τα άρθρα 2 και 3 της συνθήκης της Λοζάνης που απαγόρευαν τουρκική επιστροφή στην περιοχή. Έπειτα, κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, την δεκαετία του 1940, η Τουρκία βρήκε ευκαιρία μέσα στον παγκόσμιο χαμό και παραβίασε τα δικαιώματα των Ελλήνων χριστιανών στην Ήμβρο και την Τένεδο, με την μη παραχώρηση τοπικών προνομίων αυτοδιοίκηση σε αυτούς, καταπατώντας το άρθρο 14 της συνθήκης. Επίσης, με αποκορύφωμα τα πογκρόμ των Σεπτεμβριανών το 1955 στην Κωνσταντινούπολη εναντίον των Ελλήνων από τους Τούρκους, η Τουρκία ξερίζωσε μέσα σε μία νύχτα εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες από την ιστορική τους πόλη, οι οποίοι το 1922 αριθμούσαν 500.000 και σήμερα μόλις μερικές χιλιάδες, καταπατώντας την Λοζάνη που μιλάει για σεβασμό των δικαιωμάτων των μουσουλμάνων της Δυτικής Θράκης και των χριστιανών της πόλης. Εν συνεχεία, με την εισβολή και κατοχή του βορείου τμήματος της Κύπρου το 1974, παραβιάστηκε το άρθρο 20 της συνθήκης της Λοζάνης που την απαγορεύει να έχει αξιώσεις επί της νήσου. Εν κατακλείδη, με την εισβολή της Τουρκίας στην Συρία το 2016, με αφορμή τον Συριακό Εμφύλιο Πόλεμο, η Τουρκία εγκαθιστά στρατιωτική παρουσία στο βόρειο τμήμα της χώρας, παραβιάζοντας πάλι έμεσα τα άρθρα 2 και 3 της Λοζάνης, που απαγορεύουν αλλαγές συνόρων στην περιοχή υπέρ της Τουρκίας. Οι ίδιες παραβιάσεις των άρθρων αυτών έγιναν και το 2018 με την εισβολή της Τουρκίας στο Ιράκ και την στρατιωτική της παρουσία στο βόρειο τμήμα της χώρας, με δικαιολογία την αντιμετώπιση Κούρδων ανταρτών, εχθρών της Τουρκίας. Κοινώς, μέσα από αυτά τα παραδείγματα αντιλαμβανόμαστε πως η Τουρκία δεν είναι απλά μια αναθεωρητική δύναμη στην περιοχή, αλλά και μια ιμπεριαλιστική δύναμη που έχει εισβάλει σε 3 γείτονές της, καταλαμβάνοντας στρατιωτικά εδάφη τους και απειλεί και έναν τέταρτο γείτονα, την Ελλάδα. Γιατί λοιπόν, παρά όλες αυτές τις παραβιάσεις από την πλευρά της, η Τουρκία κατηγορεί την Ελλάδα για επιθετικότητα?
Για να καταλάβουμε τους ιμπεριαλιστικούς σκοπούς της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγειο, οφείλουμε να δώσουμε την δέουσα προσοχή στις κατηγορίες της Τουρκίας έναντι της Ελλάδος. Αρχικά, η Τουρκία κατηγορεί την Ελλάδα πως κατέλαβε τουρκικά νησιά στο Ανατολικό Αιγαίο επειδή έβαλε πάνω τους στρατό σε στρατιωτικές βάσεις και Έλληνες πολιτικοί ή αξιωματούχοι τα επισκέπτονται. Η αιτιολογία της κατηγορίας αυτής είναι πως με βάση την συνθήκη της Λοζάνης υπάρχουν περιορισμοί στις οχυρώσεις και στο μέγεθος των στρατιωτικών δυνάμεων σε Μυτιλήνη, Χίο, Σάμο και Ικαρία, νησιά δηλαδή πολύ κοντά στις τουρκικές ακτές. Άρα, ρωτάει η Τουρκία, γιατί η Ελλάδα έχει πολύ στρατό πάνω στα νησιά αυτά? Η τακτική των αναθεωρητών βέβαια να παρερμηνεύουν άρθρα συνθηκών για να τα φέρνουν στα μέτρα τους είναι συνηθισμένη και η απάντηση στις ερωτήσεις της Τουρκίας λοιπόν δεν είναι δύσκολη. Αρχικά, οι νήσοι αυτοί ποτέ δεν ήταν τουρκικές. Σύμφωνα πάντα με τη συνθήκη της Λοζάνης που υπέγραψε και η Τουρκία και η οποία συνθήκη δεν απαγορεύει την ύπαρξη ελληνικού στρατού επί των νησιών, ειδικά σε αμυντική παράταξη, όπως και βρίσκεται όντως ο ελληνικός στρατός. Επίσης, το πολύς στρατός που σημειώνει η συνθήκη της Λοζάνης είναι κάτι το άγνωστο και ασαφές εξ αρχής, οπότε αντίστοιχα η Ελλάδα τονίζει πως ίσα ίσα δεν έχει πολύ στρατό με βάση την δική της άποψη στα νησιά αυτά. Και εν τέλει, ακόμα και αν η Τουρκία επιμείνει πως η Ελλάδα έχει οχυρώσει τα νησιά της υπέρμετρα ας πούμε, ο καταστατικός χάρτης των Ηνωμένων Εθνών παραχωρεί το δικαίωμα στην αυτοάμυνα σε κάθε κράτος και σαν ένα παγκόσμιο σύνταγμα ας πούμε είναι πάνω από κάθε νόμο και κάθε άλλη συνθήκη. Άρα η Λοζάνη υποτάσσεται στα Ηνωμένα Έθνη. Και γιατί η Ελλάδα έχει δικαίωμα αυτοάμυνας? Μα διότι ακριβώς απέναντι από την αμυντική παράταξη του ελληνικού στρατού στα ελληνικά νησιά υπάρχει η 4η τουρκική στρατιά του Αιγαίου με δυνατότητες απόβασης σε νησιά και σε επιθετικό σχηματισμό. Εντελώς τυχαίο, ό,τι απειλείται δεν αποστρατιωτικοποιείται και αυτό θέλει και ο ΟΗΕ. Αν η Τουρκία αποσύρει ως καλή θέληση τον στρατό της από τις ακτές με αντάλλαγμα να πάρει η Ελλάδα τον δικό της από τα νησιά, αυτό είναι απλά υποκρισία. Μέσα σε μερικές ώρες ο τουρκικός στρατός από την ενδοχώρα μπορεί να μεταφερθεί άνετα στα παράλια, αλλά ο ελληνικός στρατός λόγω της θάλασσας δεν μπορεί να πράξει το ίδιο. Τέλος, όσον αφορά τα Δωδεκάνησα, εκεί και αν είναι που η Τουρκία δεν έχει κανέναν απολύτως λόγο για το αν η Ελλάδα θα βάλει πάνω στρατό, το Death Star ή τους Power Rangers, διότι αυτά τα νησιά δόθηκαν το 1947, όπως είπαμε, από την Ιταλία στην Ελλάδα. Η Τουρκία, κοινώς, δεν συμμετέχει με την υπογραφή της σε καμία συνθήκη για αυτά τα νησιά και η συνθήκη των Παρισίων δεν προβλέπει περιορισμούς σε στρατιωτικές δυνάμεις επί των ελληνικών νήσων. Πόσο μάλλον η Τουρκία δεν έχει κανένα λόγο για τα Δωδεκάνησα ή το Καστελόριζο, αφού με βάση το άρθρο 15 της συνθήκης της Λοζάνης αυτή απέσυρε οποιαδήποτε διεκδίκησή της επί αυτών. Συνεπώς, τώρα που αντιλαμβανόμαστε τα κενά στην τουρκική επιχειρηματολογία έναντι της Ελλάδος και φυσικά τις ιστορικές παραβιάσεις της συνθήκης της Λοζάνης από την Τουρκία, μπορούμε να αντιληφθούμε πια τον τρόπο δράσης των δύο αυτών κρατών. Στην διεθνή διπλωματία, το κάθε κράτος επιλέγει τον τρόπο με τον οποίο θέλει να επικοινωνεί με τα υπόλοιπα. Στην περίπτωσή μας, η τουρκική επιχειρηματολογία αποτελείται από τα λεγόμενα πολιτικά επιχειρήματα, τα οποία δεν βασίζονται στο διεθνές δίκαιο, δηλαδή στους διεθνείς κανόνες, αλλά στο έτσι θέλω. Η Τουρκία οπότε είναι μια αναθεωρητική δύναμη που με πολιτικά επιχειρήματα, πως είναι για παράδειγμα μεγάλη δύναμη, προσπαθεί να δικαιολογήσει παράνομες πρακτικές, όπως η απειλή χρήσης βίας. Έτσι οι Τούρκοι αφήνουν ανοιχτά ζητήματα για να συνεχίσουν να διεκδικούν και όποια συμφωνία υπογράψουν έχει προσωρινό χαρακτήρα. Από την άλλη, η Ελλάδα που αναγνωρίζει την διεθνή ισχύ του ΟΗΕ είναι μια δύναμη που υπερασπίζεται την ισορροπία δυνάμεων. Συνεπώς, για την Ελλάδα το ζήτημα της οριοθέτησης της ΑΟΣ είναι ένα καθαρά νομικό ζήτημα και το αντιμετωπίζει με νομικά επιχειρήματα. Η Ελλάδα ως πυλώνα σταθερότητας έχει πολιτικές βλέψεις που στηρίζονται στο να υπογράφει συνθήκες για να λύνει θέματα. Βλέπουμε λοιπόν πως η Ελλάδα και η Τουρκία βρίσκονται σε αντίθετα στρατόπεδα ως προς τον τρόπο που επικοινωνούν. Η Ελλάδα αναζητάει λύση με την Τουρκία, ενώ η Τουρκία δημιουργεί έναν ελληνικό αχυράνθρωπο που την απειλεί.
Πράγμα αστείο, αν σκεφτούμε πως ούτε καν το 1919 κατά την Μικρασιατική εκστρατεία τα ελληνικά νησιά αξιοποιήθηκαν για την μεταφορά δυνάμεων στην Σμύρνη, αλλά ούτε και τώρα υπάρχει μια τέτοια δυνατότητα, αφού η παράταξη των ελληνικών δυνάμεων επί αυτών είναι αμυντική. Έτσι, ο ελληνικός στρατός είναι για την Ελλάδα ένα εργαλείο άμυνας που φρουρεί τους διεθνείς νόμους, οι οποίοι οδηγούν την Ελλάδα στη νίκη, ενώ ο τουρκικός στρατός είναι ένα εργαλείο επίθεσης που οδηγεί την Τουρκία στη νίκη, αδιαφορώντας για τους νόμους. Άρα, για παράδειγμα, μια γενοκτονία, η χρήση βίας, συμβομβαρδισμοί κτλ. Είναι μέσα στην φαρέτρα των τουρκικών επιλογών, όπως βλέπουμε τα τελευταία 100 έτη. Ποιος είναι λοιπόν ο τελικός σκοπός της Τουρκίας στην περιοχή και γιατί θέλει να καταλάβει τα ελληνικά νησιά του Αιγαίου? Τις τελευταίες δεκαετίες είναι γνωστό τη σπάση πως στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο υπάρχουν τεράστιες ποσότητες υδρογονανθράκων, ιδιαίτερα πετρελαίου και φυσικού αερίου. Όποιος κατέχει αυτά τα κοιτάσματα, άμεσα τα χρήματα που θα κερδίσει η χώρα του θα αναβαθμίσουν το επίπεδο ζωής των κατοίκων της και εν τέλει θα καταστήσουν την χώρα αυτή περιφερειακή δύναμη στην Ανατολική Μεσόγειο. Κοίτα να δεις πως τα τεράστια αυτά κοιτάσματα λοιπόν βρίσκονται κάτω από τις θάλασσες της Ελλάδος και της Κύπρου και η Τουρκία το ξέρει αυτό. Με όποιον τρόπο και αν βγουν τα πετρέλαια του Αιγαίου υπέρ της Ελλάδος ή της Κύπρου, όσα και αν κερδίσουν εταιρείες που θα τα βγάλουν, στο τέλος της ημέρας σημασία έχει πως η Ελλάδα θα ανεξαρτικοποιηθεί ενεργειακά και όποτε θέλει στο μέλλον μπορεί να πάρει τον έλεγχο των εγκαταστάσεων των εταιριών, αφού πια θα έχει και η ίδια την τεχνογνωσία για να εκμεταλλευτεί τον ορυκτό της πλούτο. Αυτό η Ελλάδα το ξέρει, αλλά το ξέρουν και οι Τούρκοι. Με βάση την σύμβαση UNCLOS 2 του ΟΗΕ του 1982, τα περισσότερα κράτη συμφώνησαν πως οι χώρες έχουν το δικαίωμα αποκλειστικής εκμετάλλευσης του υπεδάφους κάτω από το νερό. Αυτό λέγεται ΑΟΖ, αποκλειστική οικονομική ζώνη. Η Τουρκία όμως, επειδή αυτό βάζει φρένο στα σχέδιά της, δεν το υπέγραψε. Μάλιστα έτσι, μετά την εισβολή στην Κύπρο το 1974, η Τουρκία ξεκίνησε παραβιάσεις του εθνικού εναερίου χώρου και της ελληνικής θάλασσας με έναν ακήρυχτο ψυχρό πόλεμο να υπάρχει στο Αιγαίο εδώ και μισό αιώνα, που πολλές φορές γίνεται θερμός πόλεμος και κοστίζει ζωές Ελλήνων πιλότων και στρατιωτικών. Το σχέδιο αυτό της υπονόμευσης της ελληνικής κυριαρχίας η Τουρκία το ονομάζει «Γαλάζια πατρίδα» και τα σύνορα της καρδιάς των Τούρκων, τα οποία θέλουν το Αιγαίο, την Κύπρο, ίσως ακόμη και τη Δυτική Θράκη ως τουρκική θάλασσα και έδαφος. Η Ελλάδα λοιπόν το 1923, όπως είπαμε, έθαψε το τσεκούρι του πολέμου. Η Τουρκία όμως απλά το ακόνιζε μυστικά. Η Τουρκία λοιπόν με πολιτικά επιχειρήματα, όπως είπαμε πριν, προσπαθεί να δημιουργήσει μια εξαίρεση στο Αιγαίο. Έχουμε τεράστια ακτογραμμή, λένε οι Τούρκοι, δεν γίνεται να μας κλείσετε στην ακτή. Ας υπογράψουμε άκυρα σύμφωνα οριοθέτησης με την Λιβύη που χωρίζουν στην Μέση Ελλαδίτικη και Κυπριακή ΑΟΖ. Και τέλος, είμαστε μεγάλη χώρα εμείς η Τουρκία, ενώ εσείς η Ελλάδα είστε μικρή χώρα, άρα θα κάνετε αυτό που θέλω εγώ. Έτσι, μπροστά σε όλα αυτά, ο ελληνικός στρατός θέλει απλά να εφαρμόσει τους νόμους, ενώ η Τουρκία δεν διαφέρει από τον κλασικό μπούλι του σχολείου που θέλει να σου κλέψει τα λεφτά για το κολατσό σου, δέρνοντάς σε. Η Ελλάδα όμως δεν μένει με σταυρωμένα τα χέρια. Παρά την στρατιωτική και διπλωματική αδράνεια της δεκαετίας του 2010, λόγω της οικονομικής κρίσης, η δεκαετία του 2020 είναι αυτή που έφερε την Ελλάδα ξανά πιο ζωντανό παίκτη στην Ανατολική Μεσόγειο. Πώς συμβαίνει αυτό? Με αργά και σταθερά βήματα. Το 2020 υπεγράφει η ΑΟΖ Ελλάδος-Ιταλίας. Το ίδιο έτος υπεγράφει η ΑΟΖ Ελλάδος-Αιγύπτου, ενώ η χώρα εξοπλίζεται με όπλα, τα οποία θα της επιτρέψουν να μπορεί αυτήν την φορά να αμυνθεί πολύ εύκολα την Κύπρο. Βέβαια, υπάρχουν αρκετά προβλήματα. Δυστυχώς, ο εμφύλιος πόλεμος στην Λιβύη δημιουργεί προβλήματα στην συνεννόηση για την υπογραφή της ΑΟΖ Ελλάδος-Λιβύης. Επιπροσθέτως, η υπογραφή ΑΟΖ Ελλάδος-Κύπρου και Ελλάδος-Τουρκίας είναι ένα θέμα που έγκυται στην στρατιωτική υπεροχή της Ελλάδος και μόνο. Αν η Ελλάδα θέλει να εφαρμοστούν οι νόμοι όπως πρέπει, οφείλει να έχει μεγαλύτερη δύναμη από την Τουρκία ή εισάξιά της, προκειμένου η νομική οδός να είναι προτιμωτέρα για την Τουρκία από τον τρομερά κοστοβόρο πόλεμο και έτσι να προστατευθεί και η Κύπρος. Η ανακήρυξη της ΑΟΣ βέβαια είναι μια μονομερής ενέργεια και το μόνο που χρειάζεται είναι η Ελλάδα να έχει στρατό να υπερασπιστεί τον νόμο.
Ως τότε, η Ελλάδα δημιουργεί το δικό της πλαίσιο συζήτησης, όσο η Τουρκία παραμένει ο αδιάλακτος νταΐς, προκειμένου να την φέρει να παίξει στο δικό της ελληνικό γήπεδο με τους δικούς της κανόνες. Για παράδειγμα, η Ελλάδα προτείνει στην Τουρκία ανταλλάγματα που ξέρει πως δεν την ενδιαφέρουν και εν τέλει δεν τα θέλει, όπως η είσοδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ανθρωπιστική βοήθεια σε σεισμούς ή η εκδίκαση της υπόθεσης στο δικαστήριο της Χάγης, δίνοντας έτσι θετική εικόνα στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση πως η Τουρκία είναι ο ταραξίας και η Ελλάδα ο πυλώνας σταθερότητας στην περιοχή, άξιος εμπιστοσύνης και υποστήριξης. Κοινώς, η Ελλάδα προσφέρει φύκια για μεταξωτές κορδέλες στους Τούρκους, κερδίζοντας όμως πολύτιμο χρόνο. Έτσι, όσο η Τουρκία κάνει την αδιάλακτη, η Ελλάδα μαζεύει στρατιωτική και οικονομική ισχύ, προκειμένου μια σύγκρουση να είναι για την Τουρκία περισσότερο κοστοβόρα από την τήρηση του νόμου. Παρόλες τις προσπάθειες της Ελλάδος να βάλει τέλος στον διπλωματικό της ύπνο, υπάρχουν ομάδες εντός της Ελλάδος που για μυστήριους λόγους δεν επιθυμούν η Ελλάδα να εφαρμόσει τον νόμο και ζητούν υποχωρήσεις έναντι της Τουρκίας. Η Ελλάδα είναι ένα ιμπεριαλιστικό μιλιταριστικό κράτος, λένε, πράγμα που ιστορικά εδώ και 100 χρόνια, όπως είδαμε, δεν ισχύει. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα με τον τουρκικό λαό, λένε, παρόλο που εδώ και 20 έτη ο τουρκικός λαός εκλέγει εθνικιστικά κόμματα και τον Ερντογάν στην τουρκική βουλή με εκλογές, οι οποίοι υπόσχονται στον τουρκικό λαό κομμάτια της Ελλάδος. Τα πιο διάσημα όμως επιχειρήματα που ακούγονται και μπερδεύουν το ελληνικό κοινό είναι: μην ανησυχείτε, θα χάσουμε κυριαρχικά δικαιώματα στο Αιγαίο, έλεγχο της θάλασσας και άρα της εκμετάλλευσης του πλούτου κάτω από αυτήν δηλαδή, αλλά δεν θα χάσουμε εθνική κυριαρχία, δηλαδή τον έλεγχο των νήσων. Αυτό σημαίνει πως κάποιοι προτείνουν να δώσει η Ελλάδα στην Τουρκία τον έλεγχο των ελληνικών θαλασσών, παραβιάζοντας το διεθνές δίκαιο, αλλά τα νησιά θα παραμείνουν ελληνικά. Καταλαβαίνουμε πως αυτό είναι νοητικό σφάλμα, αφού η κυριαρχία των νησιών απορρέει από το γεγονός πως ελληνικά πολεμικά πλοία φρουρούν τα νησιά γύρω από αυτά. Αν η τουρκική σημαία φρουρεί τις θάλασσες, τα νησιά στις θάλασσες θα καταλήξουν τουρκικά, ειδικά με την χρήση υβριδικού πολέμου με αποστολή μουσουλμάνων λαθρομεταναστών από τα τουρκικά παράλια που αντικαθιστούν τον ελληνικό πληθυσμό. Τι θέλετε να κάνουμε, πόλεμο? Αυτό αποτελεί πλάνη του ανύπαρκτου διλήμματος. Η Τουρκία θα κηρύξει τον πόλεμο, ενώ η Ελλάδα απλά θα εφαρμόσει την νομιμότητα. Αυτό είναι το πρόβλημα? Σε κάθε ερώτηση για το τι θέλετε να κάνουμε πόλεμο, η απάντηση είναι απλή. Με την ερώτηση τι θέλετε, να μην εφαρμόσουμε τον νόμο? Και τέλος, οι εξοπλισμοί κοστίζουν. Ίσως το πιο αστείο επιχείρημα απ' όλα. Η απώλεια εθνικού εδάφους, του ορυκτού πλούτου της χώρας και ο βομβαρδισμός της κοστίζει πολλά περισσότερα. Βλέπε τα πρόσφατα παραδείγματα της Αρμενίας και της Ουκρανίας. Δεν υπάρχει ταβάνι για την εθνική ασφάλεια. Μπορείς να έχεις ένα ακριβό σπίτι, αλλά χωρίς την κατάλληλη ασφάλεια γύρω από αυτό, με μια καλή πόρτα για παράδειγμα, σίγουρα απλά θα σε ληστέψουν και εν τέλει δεν θα έχεις ούτε σπίτι ούτε ασφάλεια. Μπορείς όμως να έχεις καλή ασφάλεια στο σπίτι σου και τότε σίγουρα αργά και σταθερά θα το φτιάξεις όσο ωραίο θέλεις, έχοντας εν τέλει και σπίτι και ασφάλεια.